Τι θα σκεφτόσουν αν σου έλεγα ότι το σύμπαν δεν είναι έξω σου αλλά μέσα σου? Ότι κάθε εμπειρία, κάθε πρόκληση, κάθε χαρά ή λύπη που βιώνεις είναι απλώς μια αντανάκλαση της συνείδησής σου? Κάθε στιγμή της ζωής σου είναι σαν μια πρόβα, μια πρόσκληση να δώσεις την προσοχή σου σε ό,τι θέλεις να μεγαλώσει και να αγνοήσεις ό,τι δεν σε υπηρετεί. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μια μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που οι περισσότεροι αγνοούν. Πώς να μιλήσουμε στο σύμπαν, όχι με λέξεις ή φωνές, αλλά με την ίδια μας την ενέργεια, με την προσοχή μας, με τα συναισθήματα που κρατάμε ζωντανά. Θα ανακαλύψουμε πώς η πραγματικότητά σου, αυτή που βιώνεις κάθε μέρα, δεν είναι κάτι που απλώς συμβαίνει σε σένα, είναι κάτι που συνδημιουργείς με κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε επιλογή σου. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί αυτό που θα μάθεις δεν είναι απλώς θεωρία. Είναι ένας τρόπος να ξαναπάρεις στα χέρια σου τη δύναμη που πάντα είχες, αλλά ποτέ δεν συνειδητοποίησες. Ας ξεκινήσουμε. Όλα όσα βλέπεις γύρω σου, κάθε ήχος, κάθε χρώμα, κάθε πρόσωπο που συναντάς, δεν είναι απλώς γεγονότα που συμβαίνουν τυχαία. Είναι καθρέφτες της δικής σου συνείδησης, αντανάκλαση των ενεργειών που εκπέμπεις, των σκέψεων που κρατάς ζωντανές και των συναισθημάτων που επιτρέπεις να κυριαρχήσουν μέσα σου. Σκέψου το για μια στιγμή. Όπως οι πλανήτες περιστρέφονται γύρω από τον ήλιο, έτσι και οι σκέψεις, οι πεποιθήσεις και οι αισθήσεις σου κινούνται γύρω από την ενέργεια που τους δίνεις. Τι αγνοείς, τι επιλέγεις να παρατηρήσεις? Η πρόκληση είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν ασυνείδητα, αφήνοντας τα γεγονότα να τους καθορίζουν, χωρίς να κατανοούν τη δύναμή τους. Κάθε εμπειρία στη ζωή σου δεν χρειάζεται να γίνει η δική σου πραγματικότητα. Χρειάζεται απλώς την προσοχή σου για να πάρει ζωή. Σκέψου το. Όταν αγνοείς κάτι, αυτό ουσιαστικά εξαφανίζεται από τον κόσμο σου. Η προσοχή σου είναι η γλώσσα με την οποία μιλάς στο σύμπαν και κάθε ναι ή όχι που δίνεις κατευθύνει τη ροή της ενέργειάς σου, καθορίζοντας τι θα ενισχυθεί και τι θα χαθεί. Σκέψου μία στιγμή τις καθημερινές σου σκέψεις. Σε πόσες από αυτές πραγματικά επενδύεις ενέργεια, πόσες αφήνεις να περάσουν απαρατήρητες? Κάθε συναίσθημα που επιλέγεις να τροφοδοτήσεις, κάθε αντίδραση που δίνεις σε ένα γεγονός είναι σαν να ψηφίζεις για την πραγματικότητα που θέλεις να δημιουργήσεις. Αλλά αυτό που κάνει αυτή την αλήθεια τόσο ισχυρή είναι και το αντίθετο της κοινής λογικής. Το να αρνείσαι να δώσεις προσοχή σε κάτι που θα μπορούσε να σε επηρεάσει είναι εξίσου δυναμικό. Όταν λες όχι ευχαριστώ σε μία σκέψη, σε ένα φόβο ή σε ένα γεγονός, αποδυναμώνεις τη δύναμη του να εισβάλλεις στη συνειδητή σου εμπειρία. Κάθε στιγμή που συνειδητά αποσύρεις την προσοχή σου από αρνητικά μοτίβα, στέλνεις ένα ξεκάθαρο μήνυμα στο σύμπαν. Αυτό δεν αποτελεί μέρος της εμπειρίας μου. Καθώς προχωράς σε αυτό το ταξίδι, θυμήσου, η δύναμή σου δεν βρίσκεται σε ό,τι συμβαίνει, αλλά στο πώς το βιώνεις. Το σύμπαν δεν αποφασίζει για σένα, απλώς αντανακλά την ενέργεια που του δίνεις. Και η πιο μεγάλη αποκάλυψη είναι ότι η ίδια η συνείδησή σου μπορεί να επιλέξει τι θα λάβει ζωή και τι θα αφήσει να χαθεί. Με αυτόν τον τρόπο η ζωή σου πάβει να είναι τυχαία και γίνεται μια συμφωνία μεταξύ εσού και της ίδιας της ύπαρξης. Ένα παιχνίδι δημιουργίας όπου εσύ κρατάς τα ηνία. Η προσοχή σου δεν είναι απλώς ένα εργαλείο, είναι η γλώσσα με την οποία μιλάς στο σύμπαν. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε μικρή αντίδραση είναι σαν μια πινελιά στον καμβά της πραγματικότητάς σου.
Όμως η δύναμη της προσοχής σου δεν βρίσκεται μόνο στο τι επιλέγεις να δεις, αλλά και στο τι αποφασίζεις να αγνοήσεις. Κάθε ναι που δίνεις, κάθε έγκριση προς μια εμπειρία ή μια σκέψη, την τροφοδοτεί, την μεγεθύνει, της δίνει ζωή. Κάθε όχι που λες, κάθε άρνηση ή απόσυρση προσοχής, αποδυναμώνει τη δύναμή της να επηρεάσει τη συνειδητή σου εμπειρία. Σκέψου για μια στιγμή τις σκέψεις που σε κυνηγούν καθημερινά. Φόβους, αμφιβολίες, αρνητικά σενάρια. Τι γίνεται αν σταματήσεις να τους δίνεις ενέργεια? Τι γίνεται αν τους παρατηρήσεις, τους αναγνωρίσεις, αλλά δεν τους αφήσεις να σε καθορίσουν? Κάθε σκέψη, όποια και αν είναι, ζητά την προσοχή σου σαν ένα παιδί που θέλει να παίξει. Αν τη δώσεις, μεγαλώνει. Αν την αγνοήσεις, φεύγει από το προσκήνιο. Η πραγματική δύναμη έρχεται όταν συνειδητοποιείς ότι η ζωή σου δεν ελέγχεται από τα γεγονότα, αλλά από την ενέργεια που επενδύεις σε αυτά. Είναι σαν να είσαι μαέστρος σε μια ορχήστρα. Οι σκέψεις και τα συναισθήματα είναι η μουσική και η προσοχή σου είναι η ράβδος που καθοδηγεί την αρμονία. Επιλέγοντας τι θα ενισχύσεις, τι θα μεγεθύνεις και τι θα αφήσεις να χαθεί, διαμορφώνεις τη μελωδία της ζωής σου. Και εδώ βρίσκεται η πιο βαθιά αλήθεια. Το σύμπαν δεν κρίνει, δεν παρεμβαίνει, δεν αποφασίζει για σένα. Αντίθετα, αντανακλά την ενέργεια που του δίνεις. Κάθε θετική αντίδραση, κάθε συναίσθημα χαράς, κάθε αίσθημα ευγνωμοσύνης είναι σαν να λες στο σύμπαν «Ναι, θέλω περισσότερα από αυτά». Κάθε αρνητική αντίδραση ή άγχος στέλνει ένα διαφορετικό μήνυμα. Αυτό δεν είναι για μένα, αλλά συνεχίζει να υπάρχει μέχρι να σταματήσω να του δίνω προσοχή. Η πρόκληση είναι να ζεις συνειδητά, να παρατηρείς τι τραβά την προσοχή σου και να επιλέγεις με σύνεση. Είναι μια τέχνη που μαθαίνεται, μια ικανότητα που καλλιεργείται καθημερινά. Κάθε στιγμή που συνειδητά επενδύεις την προσοχή σου σε ό,τι πραγματικά θέλεις, κάθε στιγμή που αρνείσαι να ταΐσεις φόβους και αρνητικά μοτίβα, γίνεσαι δημιουργός και όχι θύμα της ζωής σου. Το σύμπαν δεν γνωρίζει ούτε το χθες ούτε το αύριο, αναγνωρίζει μόνο το τώρα. Κάθε στιγμή που ζεις είναι το σημείο όπου δημιουργείται η πραγματικότητά σου, το μοναδικό σημείο όπου οι σκέψεις σου έχουν δύναμη. Ό,τι έχει περάσει ανήκει στο παρελθόν και ό,τι δεν έχει έρθει ακόμα είναι απλώς μία πιθανότητα. Η πραγματική δημιουργία συμβαίνει μόνο εδώ, στην παρούσα στιγμή. Όταν σκέφτεσαι ή μιλάς για το μέλλον με τη φράση «θα πετύχω», στην ουσία λες στο σύμπαν «δεν θέλω να είναι τώρα». Αντίθετα, όταν νιώθεις και βιώνεις σαν να έχεις ήδη επιτύχει αυτό που επιθυμείς, στέλνεις ένα ξεκάθαρο μήνυμα. Αυτό είναι η πραγματικότητά μου τώρα. Κάθε επιθυμία, κάθε στόχος, κάθε όνειρο που έχεις ήδη υπάρχει στο απέραντο πεδίο των πιθανοτήτων. Το μόνο που χρειάζεται είναι να ευθυγραμμιστεί η συνείδησή σου με αυτό που θέλεις να βιώσεις. Σκέψου για μια στιγμή. Όταν νιώθεις σαν να έχεις ήδη αποκτήσει αυτό που επιθυμείς, η ενέργεια σου συντονίζεται με τις δημιουργικές δυνάμεις του σύμπαντος. Η ίδια η ζωή αρχίζει να διαμορφώνεται γύρω από αυτή τη συνειδητή εμπειρία. Δεν πρόκειται μόνο για λέξεις ή φράσεις. Πρόκειται για την αίσθηση, για το συναίσθημα που πλημμυρίζει την ύπαρξή σου. Το σύμπαν κατανοεί τις ενέργειες, όχι τα λόγια. Αυτή η πρακτική είναι σαν να μιλάς σε έναν αόρατο φύλλο που καταλαβαίνει κάθε δόνηση της ύπαρξής σου. Κάθε συναίσθημα χαράς, κάθε αίσθημα πληρότητας, κάθε αίσθηση ευγνωμοσύνης είναι μια δήλωση προς το σύμπαν. Αυτό είναι που επιλέγω να βιώσω. Αντίθετα, οι αμφιβολίες και οι αρνητικές σκέψεις, όταν τους δίνεις προσοχή, στέλνουν ένα μήνυμα αντίθετο. Αυτό είναι που φοβάμαι ή δεν θέλω. Η ουσία είναι απλή αλλά ισχυρή. Ζήσε σαν να έχει ήδη γίνει. Κάθε μέρα, κάθε στιγμή φαντάσου ότι το επιθυμητό σου μέλλον είναι παρόν. Όσο πιο αληθινά νιώθεις αυτή την κατάσταση, τόσο πιο γρήγορα θα δεις την πραγματικότητα σου να αλλάζει και να αντανακλά τη συνείδησή σου.
Και καθώς αρχίζεις να ζεις το τώρα, το επόμενο βήμα είναι να διευρύνεις τη συνείδησή σου και να κατανοήσεις τα αθέατα παιχνίδια του σύμπαντος. Για να μιλήσεις στο σύμπαν με αληθινή δύναμη, πρέπει πρώτα να διευρύνεις τη συνείδησή σου. Η ζωή δεν είναι μια γραμμική ιστορία. Είναι ένα πολύπλοκο παιχνίδι με κανόνες που δεν είναι πάντα εμφανείς. Όσο περισσότερο συνειδητοποιείς τις λεπτές ισορροπίες της ύπαρξης, τόσο πιο ικανός γίνεσαι να πλοηγηθείς μέσα σε αυτήν, σαν ένας παίκτης που γνωρίζει τα κρυφά μονοπάτια ενός παιχνιδιού στρατηγικής. Σκέψου το σαν ένα παιχνίδι πόκερ με έμπειρους παίκτες. Οι αρχάριοι χάνουν συχνά γιατί δεν κατανοούν τους κανόνες, τις στρατηγικές, τις πιθανότητες. Όσο πιο βαθιά κατανοείς τους παράγοντες που επηρεάζουν τη ζωή σου, τη σκέψη σου, τα συναισθήματά σου, τις σχέσεις σου, τις ενεργειακές δονήσεις γύρω σου, τόσο πιο συνειδητά μπορείς να επιλέξεις τις κινήσεις σου. Η διεύρυνση της συνείδησης δεν είναι μόνο γνώση, είναι η ικανότητα να βλέπεις τα αθέατα νήματα που συνδέουν την ενέργεια με την πραγματικότητα. Ανοίγοντας την επίγνωσή σου, μαθαίνεις να αναγνωρίζεις τα μοτίβα που επαναλαμβάνονται, τις αθέατες αιτίες των αποτελεσμάτων, τις κρυφές ευκαιρίες που η καθημερινότητα συχνά κρύβει. Κάθε νέα επίγνωση είναι σαν ένας φακός που φωτίζει σκοτεινές γωνίες της ύπαρξής σου, δίνοντάς σου τη δύναμη να ενεργείς συνειδητά αντί να αντιδράς παθητικά. Με αυτή την ευρύτητα, η ζωή πάβει να είναι τυχαία. Γίνεται ένα πεδίο όπου οι επιλογές σου αποκτούν νόημα, όπου η ενέργειά σου καθοδηγεί την εμπειρία σου και όπου μπορείς να γίνεις ενεργός δημιουργός της πραγματικότητάς σου. Καθώς διευρύνεις τη συνείδηση σου, η ζωή σου μετατρέπεται από ένα παιχνίδι πιθανότητα σε μια χορογραφία συνειδητών ενεργειών. Και η πιο βαθιά αποκάλυψη: όσο περισσότερο γνωρίζεις, τόσο λιγότερο αφήνεσαι να επηρεάζεσαι από τις εξωτερικές περιστάσεις. Καθίστασαι ικανός να επιλέγεις ποιες σκέψεις, ποιες συναισθηματικές αντιδράσεις και ποιες εμπειρίες θα πάρουν τη δύναμη να υπάρξουν στην πραγματικότητά σου. Αποκτάς τον έλεγχο όχι μόνο των πράξεών σου, αλλά και της ίδιας της συνείδησής σου, που είναι το πραγματικό εργαλείο της δημιουργίας. Και καθώς η συνείδησή σου διευρύνεται, το επόμενο βήμα είναι να ακούσεις τον εσωτερικό σου οδηγό, την καθοδήγηση που σου μιλά χωρίς λέξεις. Το σύμπαν δεν κατανοεί τις λέξεις σου, μιλάει μέσω της ενέργειας που εκπέμπεις. Οι σκέψεις και οι λέξεις είναι συχνά ασταθείς, συχνά ασύνδετες με την αληθινή σου κατάσταση. Όμως τα συναισθήματα, οι ενστικτώδεις αντιδράσεις, η αίσθηση του σωστού και του λάθους είναι ο προσωπικός σου οδηγός μέσα στον αχανή κόσμο της ενέργειας. Σκέψου τον εαυτό σου σαν να κρατάς μια πυξίδα. Κάθε φορά που κάτι σε κάνει να νιώθεις καλά, αυτό σημαίνει ότι βρίσκεσαι στον δρόμο σου, ότι οι ενέργειες και οι επιλογές σου ευθυγραμμίζονται με την αληθινή σου φύση. Κάθε φορά που νιώθεις άσχημα, είναι ένα σημάδι ότι αποκλίνεις από το μονοπάτι που είναι αυθεντικό για σένα. Δεν πρόκειται για ευχαρίστηση που υποδεικνύεται από το εγώ. Πρόκειται για τον ανώτερο εαυτό σου που σου δείχνει το δρόμο. Η τέχνη είναι να διακρίνεις τη διαφορά ανάμεσα στο εγώ και στην αυθεντική συναισθηματική καθοδήγηση. Το εγώ μπορεί να σε πείσει ότι κάτι φαίνεται ευχάριστο, αλλά στην πραγματικότητα δεν αντυχεί με τη βαθύτερη αλήθεια σου. Αν κάτι μέσα σου το νιώθεις σωστό, ακολούθησέ το. Αν το νιώθεις λάθος, άφησέ το να φύγει, χωρίς τύψεις ή ενοχές. Αυτή η διαδικασία είναι σαν να ακολουθείς τα ψίχουλα ενός μονοπατιού μέσα στο δάσος. Κάθε αίσθημα χαράς ή πληρότητας είναι ένα σημάδι ότι βαδίζεις στη σωστή κατεύθυνση. Μέσα από αυτή τη συνειδητή ακρόαση του εσωτερικού σου οδηγού, αρχίζεις να ευθυγραμμίζεσαι με την πραγματική σου διαδρομή, χωρίς να χρειάζεσαι υπερβολική ανάλυση ή εξωτερικές επιβεβαιώσεις,
Και η μαγεία είναι ότι όσο περισσότερο εμπιστεύεσαι τον εσωτερικό σου οδηγό, τόσο πιο ξεκάθαρες γίνονται οι επιλογές σου, τόσο πιο εύκολα καταλαβαίνεις ποιες ενέργειες σε πλησιάζουν στη δημιουργία της πραγματικότητας που επιθυμείς. Η ζωή δεν είναι πλέον ένα τυχαίο ταξίδι, γίνεται μία ροή συνειδητών κινήσεων, ένας διάλογος με το σύμπαν μέσω των αισθήσεων και των συναισθημάτων σου. Και μόλις μάθεις να ακούς και να εμπιστεύεσαι τον οδηγό σου, το τελευταίο βήμα είναι να μάθεις πώς η επανάληψη και το υποσυνείδητο μπορούν να κωδικοποιήσουν τη νέα σου πραγματικότητα. Το υποσυνείδητό σου είναι ο καθρέφτης του σύμπαντος. Δεν κρίνει, δεν ξεχωρίζει φαντασία από πραγματικότητα, απλώς απορροφά ό,τι εστιάζεις, ό,τι νιώθεις πιο έντονα, ό,τι επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά. Η νομοθεσία της έλξης δεν λειτουργεί μόνο με τις στιγμιαίες σκέψεις του συνειδητού σου νου που πετούν σαν σύννεφα στον αέρα. Λειτουργεί μέσω του υποσυνείδητου που αποθηκεύει, μετατρέπει και αντικατοπτρίζει την ενέργειά σου στην εμπειρία σου. Εδώ έγκυται η δύναμη της επανάληψης. Κάθε θετική δήλωση, κάθε μάντρα που επαναλαμβάνεις με συναίσθημα αρχίζει να επαναπρογραμματίζει τον εσωτερικό σου κόσμο. Όταν λες «Είμαι η πιο σίγουρη εκδοχή του εαυτού μου», όχι απλώς με λόγια, αλλά με αληθινό συναίσθημα, το υποσυνείδητό σου αρχίζει να μεταμορφώνεται. Η νέα ενέργεια που εκπέμπεις γίνεται η βάση για την αλλαγή στην καθημερινή σου ζωή, για τις αποφάσεις σου, τις πράξεις σου, τις σχέσεις σου. Σκέψου το σαν έναν σπόρο που φυτεύει σε γόνιμο έδαφος. Η επανάληψη είναι το νερό και το φως, το συναίσθημα είναι η θερμοκρασία και η φροντίδα που επιτρέπει στον σπόρο να αναπτυχθεί. Όσο πιο συχνά τροφοδοτείς τον εαυτό σου με αληθινά συναισθήματα επιτυχίας, πληρότητας και αυτοπεποίθησης, τόσο πιο φυσική γίνεται η νέα σου πραγματικότητα. Το υποσυνείδητο δεν διαχωρίζει το παρόν από το παρελθόν, νιώθει κάθε εμπειρία σαν να συμβαίνει τώρα. Γι' αυτό είναι κρίσιμο να παραμένεις εστιασμένος στο τώρα και στις νέες σου επιθυμίες, αντί να αναπολύεις παλιές πληγές ή αποτυχίες. Κάθε αρνητική αναφορά σε εμπειρίες του παρελθόντος, κάθε φόβος ή αμφιβολία που επαναλαμβάνεται, ενισχύει τα ίδια μοτίβα που προσπαθείς να ξεπεράσεις. Με τη συνειδητή επανάληψη θετικών δηλώσεων, το υποσυνείδητό σου αρχίζει να συλλαμβάνει τη νέα ενέργεια ως αληθινή. Σιγά σιγά η σκέψη σου, η λέξη σου και η πράξη σου γίνονται αντανάκλαση αυτής της αλλαγής. Η αυτοπεποίθηση, η ηρεμία, η δημιουργικότητα που επιθυμείς αρχίζουν να εκδηλώνονται στην καθημερινότητά σου. Και τώρα, αφού μάθαμε την τέχνη της προσοχής, της στιγμής, της συνείδησης, του οδηγού και της επανάληψης, ήρθε η ώρα να ενώσουμε όλα τα κομμάτια και να καταλάβουμε πώς η ζωή σου γίνεται ο καμβάς που εσύ ζωγραφίζεις. Και τώρα, καθώς συνειδητοποιείς όλη αυτή τη δύναμη, να θυμάσαι, εσύ είσαι το σύμπαν. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε πράξη είναι ένα μήνυμα που στέλνεις στην απέραντη ύπαρξη γύρω σου. Ό,τι βλέπεις, ό,τι βιώνεις, ό,τι δημιουργείς δεν είναι τυχαίο. Είναι η αντανάκλαση της εσωτερικής σου κατάστασης. Η πραγματικότητα σου είναι καμβάς. Εσύ κρατάς το πινέλο. Οι στιγμές που δίνεις προσοχή, οι σκέψεις που τροφοδοτείς, τα συναισθήματα που νιώθεις με πλήρη αίσθηση, είναι τα χρώματα που γεμίζουν τη ζωγραφιά σου. Κάθε στιγμή που αρνείσαι να επενδύσεις ενέργεια σε φόβους και αρνητικά μοτίβα, κάθε στιγμή που ακολουθείς το εσωτερικό σου οδηγό, κάθε φορά που ζεις σαν να έχεις ήδη επιτύχει ό,τι επιθυμείς, διαμορφώνεις τη ζωή σου συνειδητά σαν καλλιτέχνης που δίνει ζωή στο έργο του. Η επικοινωνία με το σύμπαν δεν γίνεται με λέξεις ή με εξωτερικές τελετές, γίνεται μέσω της συνείδησης, μέσω της ενέργειας σου. Όταν κατανοήσεις ότι κάθε αντίδρασή σου, κάθε συναίσθημα σου είναι ένα ναι ή όχι στο παιχνίδι της δημιουργίας,
τότε η δύναμη που πάντα είχες γίνεται ξεκάθαρη. Είσαι συνδημιουργός της πραγματικότητάς σου, όχι παθητικός θεατής. Μην ξεχνάς, η επανάληψη των θετικών δηλώσεων, η καθημερινή φροντίδα της προσοχής σου, η ζωή στο τώρα και η εμπιστοσύνη στον εσωτερικό σου οδηγό είναι τα εργαλεία που κωδικοποιούν τη νέα σου πραγματικότητα. Το υποσυνείδητο απορροφά, το σύμπαν αντανακλά και η ζωή σου αρχίζει να αλλάζει από μέσα προς τα έξω. Στο τέλος, το πιο σημαντικό μήνυμα είναι απλό αλλά βαθύ. Καθάρισε τον εσωτερικό σου κόσμο, ευθυγράμμισε τη συνείδηση σου με θετικότητα και μίλα στο σύμπαν μέσω των ενεργειών σου. Ό,τι εσωτερικά φροντίζεις, εξωτερικά θα ανθίσει. Η ζωή σου είναι η δημιουργία σου, η πραγματικότητά σου είναι ο καθρέφτης σου και εσύ με κάθε σκέψη και κάθε συναίσθημα κρατάς τη δύναμη να την κάνεις όπως την επιθυμείς. Γράψε μου στα σχόλια. Ποιο μήνυμα επιλέγεις να στείλεις σήμερα στο σύμπαν? Γράψτε το σαν να είναι ήδη πραγματικότητα. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.